Καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο στις 9 η ώρα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Εμείς πάμε να δούμε σήμερα το θέμα μας που είναι τι έγινε στο παρελθόν, τι θα γίνει στο μέλλον. Είναι αυτές οι δύο τράπουλες ακριβώς αυτό λένε, το παρελθόν με αυτή την τράπουλα και το μέλλον με αυτή. Πάμε να δούμε λοιπόν τι έγινε στο παρελθόν και τι θα γίνει στο μέλλον. Για να δούμε. Τι έγινε στο παρελθόν και τι θα γίνει, στο μέλλον. Τι έγινε στο παρελθόν και τι θα γίνει στο μέλλον. Η αυτοκράτηρα. Μάλιστα. Στο παρελθόν είχατε οικογένεια, είχε διαλυθεί η οικογένειά σας και μείνατε με τα παιδιά σας, μπορεί να είχατε και δίδυμα. Επίσης μπορεί αυτό το ότι είχατε έναν γάμο και παιδιά να ήταν εμπόδιο για τον σύντροφο που είχατε και σας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή. Εάν δεν ήταν μία περίπτωση είναι η άλλη, δηλαδή ή είχατε γάμο με αυτόν τον άνθρωπο και σας εγκατέλειψε ή είχατε παιδί ή παιδιά και ήταν εμπόδιο αυτό γιατί είχατε ένα προηγούμενο γάμο, άρα ήταν εμπόδιο για την οικογένεια αυτού του ανθρώπου. Μεγάλη κρίση περνάτε, πάρα πολύ μεγάλη κρίση και δείχνει ότι στο παρελθόν με τους δύο ράβους αυτό το άτομο δεν είχε το θάρρος να αντιμετωπίσει την ενέργεια αυτή, να βάλει τους δικούς του ή τέλος πάντων τα θέματά του σε μία σειρά και η επιλογή αυτή που έκανε μαζί σου σταμάτησε, δεν μοιραστήκατε πια, σταματήσατε να μοιράζεστε τα ίδια όνειρα και σταμάτησαν και τα σχέδια. Οπότε αυτό το άτομο έφυγε μόνο του μπροστά και εσείς με τον άσο πεντάκτηνον εδώ ξαφνικά σταμάτησαν όλα. Μπορεί να σας βοηθούσε και κάπου οικονομικά επίσης αυτό το άτομο. Όχι για όλους, εντάξει, αλλά μπορεί να σας στήριξε κατά κάποιον τρόπο και εσείς έτσι να νιώθετε ένα είδος ασφάλειας. Στο μέλλον δείχνει ότι ήρθε η ώρα να ακούσετε κάτι πάρα πολύ καλό σαν πληροφορία για σας, γιατί λέει ότι το πλήρωσαν πολλά άτομα εδώ, τον δικό σας χωρισμό και βρίσκεστε σε μεγάλη κρίση και τελικά ήρθε η ώρα να ακούσετε κάτι που θα σας κάνει καλό ή επειδή είναι αρνητική η ενέργεια, η έκβαση για το παρελθόν, μπορεί να βρεθήκατε μέσα σε μια κρίση πολύ σοβαρή, πάρα πολύ σοβαρή και να περιμένετε εσείς τώρα να ακούσετε κάτι όμορφο για να δείτε αν θα σωθεί αυτό που είχατε ή όχι. Κόπηκαν οι επικοινωνίες λοιπόν με πολύ άσχημο τρόπο, πάρα πολύ άσχημο τρόπο. Εδώ αλήθεια δεν έχει υποθεί και μπήκανε τόσα πολλά εμπόδια που και πάνω απ' όλα το εμπόδιο το πολύ σημαντικό είναι ότι κόπηκε η επικοινωνία, άρα μπορεί να εξαφανίσετε και αυτός ο άνθρωπος και από ανθρώπου γης που λέμε, δηλαδή να μην ξέρατε και πού βρίσκεται. Έκλεισε λοιπόν την κατάσταση με εσάς και εσείς εκείνη τη στιγμή φυσικά με την κάρτα του θανάτου βιώσατε με πόνο κάτι τέτοιο, κάτι οδυνηρό που είχε να κάνει όπως ένας θάνατος τέλος πάντων και η ενέργειά σας πάγωσε και όλα έγιναν βασικά για μια εμπειρία, έτσι το έχουμε πει πάρα πολλές φορές αυτό. Γενικά έπρεπε να γίνουν κάποιες αλλαγές που όταν γίνονται λόγω ότι δεν το θέλετε εσείς αλλά το κάνει το σύμπαν είναι πολύ σκληρό και απρόσμενο. Και οι δυο σας λοιπόν είχατε πολλά θέματα από ό,τι φαίνεται εδώ πέρα, από τα οποία απλά μόνο να βάλατε να τα λύσετε, δεν τα λύνατε και έπρεπε από τους δυο σας κάποιος να απελευθερωθεί, έτσι πίστευε. Έτσι πίστευε λοιπόν αυτό το άτομο ότι ήθελε να απελευθερωθεί και να αλλάξει ενέργεια. Με τα 4 πεντάκτηνα πραγματικά σου λέω ότι εδώ δείχνει ότι μπορεί
με αυτό το άτομο να είχατε μια σύνδεση και οικονομική, μια συνεργασία ή τέλος πάντων να σας βοηθούσε. Βασικά εδώ δείχνει ότι και άλλοι περίμεναν από αυτό το άτομο οικονομική βοήθεια και τον είχαν σαν Θεό. Με τα 9 πεντάκτηνα εδώ λέει ότι εκεί που απολαμβάνατε μια πολύ όμορφη κατάσταση, κάτι σκληρό συνέβη και έπρεπε, χάσατε ίσως και πάρα πολλά πράγματα, δηλαδή μπορεί να είχατε μια σταθερή οικονομική κατάσταση και ξαφνικά να χάθηκε αυτό και όλο αυτό να σας οδήγησε σε πολύ δύσκολα πράγματα, να φτάσατε να πουλήσατε ακόμη και κάποια πολύ καλά υλικά, κάποια πράγματα τα οποία ήταν πολύ συνδεδεμένα με εσάς, αλλά για να μπορέσετε να ανταπεξέλθετε. Ακριβώς μια πολύ δύσκολη οικονομική στιγμή για εσάς έφερε αυτός ο χωρισμός και τι άλλο θα είχε, φυσικά μόνο αρνητικές σκέψεις οι οποίες έφεραν στη ζωή σας πραγματικές δυσκολίες, ειδικά με τα οικονομικά και δεν είχατε και κάποιον να σας βοηθήσει εδώ. Οπότε μπορεί να χάσατε επίσης και μια δική σας εργασία, ξαναλέω, να δουλεύατε μαζί και να βγήκατε έξω από αυτή την ενέργεια. Δείχνει λοιπόν αυτό το άτομο να καλοπερνούσε μόνο του με τα 9 κύπελα, αλλά αυτά που ήθελε μόνο που λένε για την πάρτη του και γέμιζε τις κούπες για να περνάει καλά. Μπορεί να έπινε αυτό το άτομο επίσης και να υπήρχε μια τρομοκρατία μέσα στον χώρο και να φοβόταν τα παιδιά, ειδικά τη στιγμή που ερχόταν αυτό το άτομο με ποτό στο σπίτι, να ήταν δηλαδή κάτω από τέτοια επίρρεια. Επίσης πίστευε ότι εσείς του σταματάτε την τύχη. Παναγία μου, τι είναι αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, και πίστευε ειδικά αν δεν ήταν δική του οικογένεια, δηλαδή δικά του παιδιά, αυτό βγαίνει πολύ τελευταία και είναι πολύ τραγικό. Τέλος πάντων όμως βγαίνει και εγώ πρέπει να το πω. Επίσης μπορεί να είχε μια αμφισβήτηση ότι είναι δικά του τα παιδιά, κάτι περίεργα πράγματα λέει εδώ. Τέλος πάντων για κάποιον είναι αυτό να το ακούσει. Λοιπόν, και έτσι μαζευόταν, δεν μιλούσατε, φτάσατε σε ένα σημείο να μην μιλάτε καθόλου, Σκορπιός και πεντάκτηνα εδώ πέρα και οι δύο ενέργειες είναι που πραγματικά άμα δεν θέλουν να πούνε κάτι δεν μιλάνε καθόλου. Και έτσι εσείς λέει προσπαθούσατε να προστατεύσετε αυτή τη σχέση, αλλά μπήκε μέσα σε αυτόν τον άνθρωπο κάτι πάρα πολύ κακό και μεταμορφώθηκε, έγινε ένα τέρας, μια πολύ κακή ενέργεια και εσείς έπρεπε να προστατεύσετε ό,τι είχατε, τα παιδιά, ίσως κάτι οικονομικό σας είχε απομείνει και έπρεπε με κάποιον τρόπο να προστατευτεί. Άρα Παναγία μου, και κάνατε μια καινούρια αρχή, αλλά σε αυτή την καινούρια αρχή είπαμε, όπου και αν ζητούσατε βοήθεια ή αυτοί που θα έπρεπε, βλέποντάς σας την κατάσταση που είστε να σας βοηθήσουν, δεν σας βοηθούσε κανείς. Φτάσατε ίσως και σε κάποια δικαστήρια κάποιοι, ίσως ήρθε και ένα διαζύγιο εδώ επίσης. Γενικά δείχνει ότι κάποια στιγμή είχατε καταθέσει κι εσείς τα όπλα γιατί ήταν αδύνατο να τα βάλετε με όλες τις συμπεριφορές των ανθρώπων που είχατε γύρω σας. Βασιλιάς νερού, ένας βασιλιάς νερού, όπως σου είπα εδώ με το Σκορπιό που είχε μια παραξενιά, έβγαζε κακή συμπεριφορά, κακή σκέψη, δεν σε εμπιστευότανε, δεν τον εμπιστευόσουν, ένιωθε σε κάθε περίπτωση ότι αυτός ο άνθρωπος κάτι κρύβει από σένα, συναισθηματικά είχες γίνει ένα κουρέλι και δεν μπορούσες, μόνο ότι που δεν μπορούσες να τον εμπιστευτείς αυτόν τον άνθρωπο έφτανε. Και μια μέρα έκοψε τα πάντα, όπως σου είπα, με πάρα πολύ σκληρό τρόπο και έφυγε με κάποιες αποφάσεις από τις οποίες δεν είχαν ούτε στόχο ούτε τίποτα. Χάσατε λοιπόν ένα είδος, όχι προστάτη, δεν είναι ωραία λέξη, χάσατε κάτι το οποίο είχε γίνει, η αλήθεια είναι πάρα πολύ κακό για εσάς, αλλά το θέμα είναι ότι είχαν αλλάξει τα πράγματα κάπως γρήγορα και σαν να μην μπορούσατε να βρείτε απαντήσεις σε όλα αυτά που γινότανε, γιατί ήταν και ξαφνικά και δεν υπήρχε καμία προσοχή. Ο άνθρωπος αυτός κάθε μέρα γινόταν και πιο απρόσεκτος ή απρόσεκτη στη συμπεριφορά.
Εδώ λοιπόν μπορεί να χρειάστηκε να δείτε κάποιον ειδικό να σας θεραπεύσει την ψυχή σας με όλα αυτά που γινότανε. Επίσης λέει ότι πολλές φορές δώσατε μία ευκαιρία για να είστε μαζί. Στο τέλος όμως πήρατε κι εσείς των οματιών σας που λέμε με τη Βασίλισσα Ξυφών. Ναι, μπορεί να δεχτήκατε το διαζύγιο, αλλά δεν το δεχτήκατε μέσα σας. Δηλαδή, να δεχτήκατε να φτάσετε ως εκεί, δεν ξέρω αν φτάσατε κιόλας, αλλά μέσα σας κάπου δεν το χωνεύετε, κάπως δεν σας κάθεται καλά αυτή η πράξη, αυτός ο χωρισμός τέλος πάντων, και έτσι είπατε όμως ότι θα το δείτε από μια άλλη οπτική γωνία. Με τα δύο πεντάκτηνα λοιπόν αυτός ο άνθρωπος έφερε τη ζωή σας άνω κάτω, καμία ισορροπία, χάσατε είπαμε τη γη κάτω από τα πόδια σας και εκείνο το άτομο βέβαια η αλήθεια είναι, γιατί με αυτά που βλέπω εδώ πέρα δεν βλέπω ότι είχε κάτι καλό την ώρα που έφευγε από εσάς. Είναι σαν να έγινε ένα τερατάκι ξαφνικά, να γύρισε όλο και να έγινε ένα τερατάκι αυτός ο άνθρωπος και να μην ήξερε και γιατί βλέπω συμπεριφορές τώρα πολύ περίεργες, αέρας και νερό, μια περίεργη συμπεριφορά. Απ' τη μία να προσπαθεί να καταλάβει αυτός ο άνθρωπος τι νιώθει για σας, να δημιουργεί εντάσεις πολύ ισχυρές από το πουθενά, εντάσεις δηλαδή τις οποίες δεν υπήρχε λόγος να γίνουν. Τέλος πάντων και το θέμα είναι ότι εσείς είχατε να κάνετε με έναν άνθρωπο που δεν είχατε ξαναδεί, έτσι, άρα ίσως και δεν είχατε και την εμπειρία να διαχειριστείτε μια τέτοια κατάσταση. Αυτό θα μου τέριαζε πάρα πολύ σε αυτά που λέω, γιατί εδώ βλέπω μια αλλοπρόσαλη συμπεριφορά από έναν άνθρωπο που το μόνο που βλέπω επάνω του είναι ένα μένος, μια κακία, μια ανισορροπία. Οι λέξεις είναι λίγο περίεργες αυτές που λέω. Και εσένα όμως σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση που εκκρεμούσαν ίσως και κάποια χρέη επάνω σου και έπρεπε, όπως είπαμε, με τους 9 ράβδους να προστατεύσεις εσένα, κάποια μέλη της οικογένειάς σου, αλλά κυρίως εσένα να θεραπευτείς για να μπορέσεις να ανταπεξέλθεις. Μάλιστα. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα τι θα γίνει στο μέλλον. Για να δούμε τι θα γίνει στο μέλλον. Τι δύσκολη κατάσταση. Για να δούμε λοιπόν. Θα αλλάξουν τα πράγματα εδώ πέρα. Τι θα γίνει. Με το βασιλιά πεντάκτηνων, εκεί λοιπόν που είχε γίνει ένας πάρα πολύ θυμωμένος βασιλιάς νερού, θέλει να γίνει τώρα ένας βασιλιάς πεντάκτηνων. Μάλιστα, ένας βασιλιάς που είναι τελείως ανάποδο από αυτό που λέγαμε μέχρι τώρα. Ένας βασιλιάς που θέλει να σε κάνει να νιώθεις ασφαλής. Ένας βασιλιάς που θέλει να φέρει τα πάνω κάτω από ό,τι βλέπουμε εδώ με τον τροχό. Συγγνώμη, με τα 9 πεντάκτηνα. Και ένας βασιλιάς που θέλει να σου δώσει πίσω αυτά που είχες, δηλαδή και περισσότερα. Σε τρελαίνει ή δεν σε τρελαίνει αυτή η ιστορία? Με σε τρελαίνει. Λοιπόν, τώρα, μας λέει εδώ πολύ έντονη ενέργεια του Ταύρου και είχαμε πανσέλινο στο Σκορπιό με τον Ταύρο μαζί, αυτές οι δύο κάρτες εδώ. Άρα εδώ μας μιλάει για αυτές τις μέρες ότι υπήρχε μία παράξενη ενέργεια μέσα σας, νιώθατε ή βλέπατε πάρα πολλά σημάδια ή είχε γίνει ένας εκνευρισμός ιδιαίτερος κάπου, δεν καθόσασταν μάλλον σε αναμένα κάρβουνα κάθεστε, όχι καθόσασταν, κάθεστε, αυτό το χρονικό διάστημα ακριβώς που λέω τώρα. Είναι σαν να νιώθετε μία ταραχή, σαν να πιστεύετε ότι κάτι πάει να αλλάξει. Και έτσι είναι, γιατί πάντα όταν έχουμε πανσέλινο αλλάζουν τα πράγματα. Σε κάτι γίνεται, κάτι μαθαίνετε, κάτι βγαίνει από μέσα από τις ενέργειες, ειδικά όταν είναι κρυφό. Όχι Sony και κάτι θα αλλάξει που δεν είναι κρυφό. Στην Πανσέλινο θα νερώνονται τα κρυφά πράγματα. Και κρυφό μπορεί να μην είναι τώρα, να μην έχει γίνει κάτι τώρα, να έχει γίνει κάτι στο παρελθόν. Τέλος πάντων, ο βασιλιάς αυτός με τούτα και μετά θέλει να αλλάξει τα πράγματα. Και μάλιστα θέλει να σου φέρει, όπως σου έλεγα λίγο πριν, κάτι καταπληκτικό, τα 9 πεντάκτηνα. Με τους εραστές τώρα στο παρελθόν που είχατε εσείς, είχατε κάποιους εχθρούς, όπως βλέπεις εδώ ένα φίδι είναι κάτω στο πάτωμα, το οποίο δείχνει ότι τώρα πια και το γνωρίζετε και κάπως θέλετε
να το ξεμπερδέψετε αυτό το φίδι, δηλαδή να το τελειώσετε, δηλαδή να φύγει τελείως. Μάλλον αυτό το άτομο λοιπόν αποφάσισε ό,τι εμπόδιο και να σας χώριζε να το εξουδετερώσει και να έρθει τελικά σε εσάς και να δεχτεί τη δική σας αγάπη παρόλα τα εμπόδια που είχατε στο παρελθόν, να τελειώσουν αυτά τα εμπόδια, γιατί είπαμε ότι έχετε εδώ επάνω σε αυτήν την ιστορία εδώ, σε αυτό το άνοιγμα και σε αυτή την κάρτα είναι ένας αρχάγγελος επάνω από το ζευγάρι που έχει αγαπηθεί πραγματικά στη ζωή του, που παλεύει και ο Αρχάγγελος μαζί σας για να συνδεθείτε. Μάλιστα, και με τα 9 πεντάκτηνα που είναι μια κάρτα επανασύνδεσης, να απολαύσετε τώρα πια τους κόπους που έχετε κάνει για να γίνει αυτή η επανασύνδεση. Το σκυλάκι μου βλέπει όνειρο, μάλιστα, δεν θέλω να το διακόψω, οπότε συγγνώμη για τον ήχο. Και έτσι που λες, θέλετε να κάνετε αυτή την επανασύνδεση. Για αυτή η επανασύνδεση λοιπόν θα σας δω, με αυτήν την επανασύνδεση θα σας δοθεί μια χείρα βοηθείας εδώ, κάποιος θα βοηθήσει και δείχνει ότι τώρα πια έχετε εκπαιδεύσει πάρα πολύ καλά τον εαυτό σας για αυτά που είναι να σημούν τα όμορφα, δηλαδή έχετε καταλάβει τι έχει γίνει και τι πρόκειται να γίνει και το περιμένετε με μεγάλη χαρά. Για να δούμε τι πρόκειται να γίνει λοιπόν. Πάλι η κάρτα του κόσμου, να ήρθε η ώρα λοιπόν να ολοκληρωθούν όλα. Δηλαδή να κλείσει ο κύκλος, η κύκλη κακή, γιατί είχαμε τον κόσμο στην αρχή, κάτω όταν ανοίξανε τις κάρτες, τώρα την έχουμε ξανά αυτή την κάρτα. Είναι 2 κύκλους κλείσατε μαζί. Ο ένας ήταν ένας κύκλος πολύ δύσκολος και τώρα πάτε να ανοίξετε ένα κύκλο που πραγματικά εμπεριέχει τα πάντα με πολύ καλή ενέργεια, δηλαδή είναι μία κάρτα ο κόσμος που λέει ότι έχετε κάνει κάποιο τάμα, πέρα από το ότι μπορεί να είχε κάποια σχέση με το εξωτερικό, εντάξει, αυτός ή εσείς, η ολοκλήρωση έχει σημασία και το ότι εσείς νιώθετε ολοκληρωμένοι όσο ποτέ. Ναι, γιατί με τους 2 ράβδους τώρα, αυτήν όμως την κάρτα, εδώ, όχι την προηγούμενη, δείχνει ότι τώρα πια θα ήρθε η ώρα να κάνετε τα επόμενα βήματα στη δική σας σχέση και να γίνετε αισιόδοξοι και οι δυο σας και οι δυο, γιατί θα κάνετε μία εκ νέου συνεργασία και θα μοιραστείτε μαζί τώρα πια τα ίδια όνειρα για το μέλλον, κάτι που είχαμε πει στο παρελθόν ότι είχε σταματήσει απότομα και σκληρά. Και λέει εδώ ότι δεν θα σας χωρίσει τίποτα ξανά και θα κινείστε μπροστά όσα εμπόδια και να θέλουν να μπουν μπροστά σας. Γιατί είπαμε ότι αυτό που συνέβη για να πάτε από τα 8 στα 9 πεντάκτηνα ήταν πολύ απαιτητικό για εσάς, αλλά φέρνει μια καταπληκτική ενέργεια συνεργασίας με αυτό το άτομο και μια καταπληκτική ενέργεια για να γίνει αυτή η επανασύνδεση. Και η αυτοκράτηρα τώρα, είναι σχεδόν οι ίδιες κάρτες που βγήκαν από κάτω, και η αυτοκράτηρα λοιπόν ήρθε η ώρα να κάνει τα όνειρά της πραγματικότητα και η οικογένεια να ξαναενωθεί, να κάνετε παιδί 2, δηλαδή να παντρευτείτε, να γίνει ένας γάμος για όσους δεν είχατε, και να γεννήσετε τα όνειρά σας. Τα όνειρά σας λοιπόν που είχαν χαθεί με πάρα πολύ άσχημο τρόπο στο παρελθόν, δηλαδή είχαν καταστραφεί τα όνειρά σας. Η μεγάλη αίρια που είναι η προστασία σας σε όλα αυτά, είναι αυτό που σου λέω κάθε φορά ότι πρέπει να, πώς το λένε, να νιώσεις, όχι να νιώσεις, να προσπαθήσεις να εξηγήσεις τα όνειρά σου αυτό το χρονικό διάστημα. Επίσης σου λέει ότι υπάρχει κάποια έντονη σύνδεση μεταξύ σας, γι' αυτό ίσως νιώθεις κάποιες ταραχές και να μην μπορείς να μαζέψεις λίγο κάποια συναισθήματα που νιώθεις έντονα. Δείχνει επίσης ότι πάμε σε μια νέα σελήνη η οποία θα είναι πάρα πολύ βοηθητική για αυτήν την ενέργειά σας τώρα, καταλαβαίνεις, για αυτή την επανασύνδεση. Οπότε είναι μια κατάσταση η οποία τέλος πάντων με την αυτοκράτηρα πάνε να μπουν τα πράγματα, πώς το λένε, θα πρέπει να μπουν τα πράγματα σε μια σειρά.
Κατάλαβες, δηλαδή επανέρχεσαι στην αρχική σου θέση. Πώς το λένε, α, έρχεται έρχεσαι στην αρχική σου θέση, όπως έλεγα λίγο πριν, και η μεγάλη ιερία, ξαναλέω, σου λέει ότι σου έχω φανερώσει τους εχθρούς, μπορείς να τους αντιμετωπίσεις, έχεις τη δύναμη. Έχεις τη δύναμη να κάνεις ό,τι θέλεις στη ζωή σου, θέλεις να δεχτείς την επανασύνδεση, θέλεις να φύγεις από αυτή την ενέργεια. Ούτως ή άλλως, λέει, ασχολήθηκες με τα ταρό, με την αστρολογία, η διαίσθησή σου άρχισες να τη μαθαίνεις, να την ακούς, με πώς το λένε, διαφορετικά, ακούς τη διαίσθησή σου με διαφορετικό τρόπο τώρα, κατάλαβες. Λοιπόν, οπότε λέει, άκου τη διαίσθησή σου και θα έρθει πολύ σύντομα κάποιο νέο, κάποια γεγονότα, τα οποία, λέει, θα σου φέρουν τεράστια χαρά μέσα από μία εξέλιξη που θα είναι η ανακοίνωση αυτού του ανθρώπου ότι θέλει να είστε μαζί στο μέλλον, και μιλάει για γάμους, εγκυμοσύνες, αυτά που είπαμε ούτως ή άλλως και λίγο πριν. Με τα 7 κύπελα θα σου πει το αυτονόητο τώρα εδώ για μας πια, ότι εγώ δεν έβλεπα μπροστά μου, δεν ήξερα τι έκανα, με είχε κυριεύσει ο πανικός, με είχε κυριεύσει η κακία, η ζήλια, θυμάσαι με τον Βασιλιά Νερού. Μου θυμίζει πάρα πολύ το χθεσινό άνοιγμα που κάναμε στα live, γιατί έκανα και με αυτές τις τράπουλες φυσικά. Τέλος πάντων, λέει ότι με τα 7 κύπελα, λέει ότι εγώ ανέβαλα συνέχεια και υπερανέλεια κάτι που δεν έβλεπα καθαρά, μόνο άσχημα πράγματα, λέει, σκεφτόμουν για μας, είχα γίνει αυτό που είπαμε, ένας κακός άνθρωπος, που με διέφερε μόνο η καλοπέρασή μου και τα υλικά αγαθά, λέει, σου λέει αυτός. Εσύ πάλι όμως δεν σταμάτησες ποτέ βαθιά μέσα σου, όσο δύσκολα και να περνούσες, ότι εσύ με αυτόν τον άνθρωπο μια μέρα θα είστε μαζί, και με πόνο ψυχής παλεύατε κάθε μέρα λίγο, για να είπαμε με τα 8 πεντάκτηνα, με πάρα πολλές απαιτήσεις ενεργειακές από εσάς, το σύμπαν, δηλαδή είναι σαν να λέτε τι θα γίνει, εγώ, ρε παιδί μου, δεν θα ευτυχήσω κάποια στιγμή, πονάω σε όλη μου τη ζωή, κάπως έτσι σκέψου το, γιατί εμπόδια στα εμπόδια σε όλη σας τη ζωή. Τέλος πάντων, έρχεται αυτός ο άνθρωπος εδώ, το άλλο σου μισό στην ουσία, το καρμικό σου, γιατί λέει, έχεις πολύ ισχυρή δύναμη. Η δύναμή σου φυσικά είναι η καλή ψυχή σου, και μαθαίνοντας εσύ μέσα από όλο αυτό να συγχωρείς τους ανθρώπους και ό,τι κακό σου είχε κάνει αυτό το φίδι που τυλίχθηκε στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Και με τον Ιεροφάντη δείχνει πρώτον ότι θα γίνει γάμος, όπως είπαμε, ή ένας γάμος επανενώνεται. Επίσης, για κάποιους άλλους που ξέρουν ότι εδώ μπορεί να υπήρχε κακή ενέργεια, η λύση, όπως βλέπεις εδώ, είναι τα κλειδιά. Είναι στο πνευματικό σου, να βρεθείς σε ένα πνευματικό, να λύσει οτιδήποτε κακό υπήρχε στη ζωή σας, γιατί αυτό έχει παραγίνει με τις κακές ενέργειες, φτάνει όμως. Εδώ έχουμε την ενέργεια του Ταύρου, πραγματικά, που αυτό το χρονικό διάστημα με αυτή την Πανσέλινο, όσοι είχαν κακή ενέργεια επάνω τους θα πρέπει να εκστασιάστηκαν, δηλαδή να το έφτασαν στο αμήν. Μιλάμε για πολύ ισχυρή ενέργεια εδώ. Και με τον ερημίτη αυτό το άτομο δείχνει ότι νιώθει, εσείς το διαβάζετε, το κάνετε για να δυναμώσει, για να έρθει κοντά σας. Αυτό το άτομο δεν είναι ο ερημίτης, συγγνώμη, είναι τα 5 κύπελα. Αυτό το άτομο αρχίζει και νιώθει μία παγωνιά εκεί που βρίσκεται, νιώθει ότι δεν το αγαπούν εκεί που βρίσκεται. Έχει μια πολύ αρνητική συμπεριφορά από τους γύρω του, όμως, λέει, κοιτάζει κάποιες κούπες που του είχατε δώσει εσείς, πώς το λένε, του είχατε δώσει εσείς για να πετύχει η αγάπη σας, και τελικά αυτό το άτομο δεν τις είχε δεχτεί ή τις δέχτηκε και τις άφησε, οπότε σας άφησε και εσάς να πνιγείτε μέσα με μια πολύ κακή συμπεριφορά. Τώρα μετανιώνει λοιπόν γι' αυτό, και ευτυχώς για εσάς ακόμα 2 κούπες είναι όρθιες. Αυτό λέει η Μεγάλη Ιερία, ότι υπάρχει ακόμα ενέργεια για εσάς τους 2.
Πάρα πολύ μετανιωμένο λοιπόν αυτό το άτομο, γιατί έχει κουραστεί τώρα πια, με όλα αυτά που έχει κάνει έχει κουραστεί και το ίδιο το άτομο, σκέψου, φαντάσου. Δηλαδή πω. Και επίσης δεν αντέχει και τον χωρισμό σας επίσης και τα έχω κάνει, λέει, χειρότερα δεν μπορούσα να τα κάνω και θέλω, λέει, να φέρω μια ισορροπία στη ζωή μου και η ισορροπία και η χαρά είναι μόνο μέσα από σένα. Και έτσι λοιπόν με το άρμα, δες εδώ τη μαύρη σφίγγα, την άσπρη σφίγγα, αυτό ήταν, σκέψου, τα 7 κύπελα, γιατί είναι ενέργεια καρκίνου το άρμα, τα 7 κύπελα το ίδιο θα σου έλεγα, ενέργεια νερού βασικά, μια θολή κατάσταση και τώρα τι είναι εδώ, να αρχίσει να ισορροπεί αυτό και να γίνει μια κίνηση, δηλαδή μετά από πάρα πολύ σκληρή δουλειά είπαμε που κάνατε εσείς, να αρχίσει να κινείται κάτι προς τα εσάς, να έρθει αυτός ο άνθρωπος πίσω. Ναι, βλέπεις, πω. Μάλιστα. Με τον εγώ καιρο εδώ που είναι το διαβολάκι, το έχεις μάθει, φαίνεται κιόλας, δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος και εσείς επίσης για τα τελευταία 15 χρόνια κάτι δεν πήγαινε καλά. Αυτό το άτομο να αύξηνε τους εθισμούς του τα τελευταία 15 χρόνια και δεν ξέρω σε τι είχε εθισμό. Εσύ ξέρεις, γιατί κάθε περίπτωση είναι μοναδική. Για όσους δεν είχαν, εντάξει. Αλλά εδώ δείχνει ότι είχε πολύ με τη σαρκική απόλαυση αυτός, έτσι ήταν λίγο άπιστο άτομο και πολύ είπαμε εγωιστής ή εγωίστριας, είναι και γυναίκα. Λοιπόν, και δεν είχε κάποιες υγιεινές συνήθειες, μπορεί να κάπνιζε πάρα πολλούς καφέδες, γενικά δεν υπήρχε κάτι υγιεινό επάνω του, κακή διατροφή, πάρα πολύ άσχημα πράγματα τα οποία φέρναν εκνευρισμό. Με τα 7 πεντάκτηνα λέει ότι εσείς που παλεύετε, ξανά θα σου πω ότι έχεις κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά και αυτή η επιβράβευση θα έρθει στο άμεσο μέλλον, αυτό που παλεύεις δηλαδή, θα πάρεις μια επιβράβευση για το ότι θα έρθει αυτός ο άνθρωπος στο άμεσο μέλλον. Φυσικά θα έρθει γιατί υπάρχουν τα 2 κύπελα μεταξύ σας που είναι η αναζωπήρωση μιας σχέσης, επανασύνδεση, τέλος των προκλήσεων από το διαβολάκι εδώ, μην εγκαταλείψεις, λέει, τη μάχη που δίνεις, μην εγκαταλείψεις τον άνθρωπο που αγαπάς, γιατί πραγματικά περνούσε πάρα πολύ δύσκολα χωρίς να καταλαβαίνει γιατί. Σου έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές όταν ένας άνθρωπος βρίσκεται σε μια τέτοια ενέργεια του διαβολακίου, δεν κόβει, δεν καταλαβαίνει, δεν βρίσκεται σε καλή ενέργεια, βρίσκεται σε σύγχυση. Οπότε τι κάνει αυτό το άτομο? Κάνει οτιδήποτε είναι κακό και για τη δική του ζωή και για τη δική σας ζωή. Θα σου πω ότι δεν το καταλαβαίνει, ναι, αλλά δεν το θέλει κιόλας. Δηλαδή δεν είναι κάτι που θέλει πραγματικά, είναι πάνω από τις δυνάμεις του αυτά που κάνει. Βέβαια τώρα εσύ λες, μα εμένα με έχει κάνει εδώ πέρα, όπως είδες ρε Μαρία, πολύ άσχημα πράγματα. Τώρα δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις τι εννοώ, ότι πραγματικά δεν ήθελε να το κάνει αυτό το κακό, ήταν από την επίρρεια άλλων ενεργειών και δεν λειτουργούσε καθόλου νορμάλ. Δηλαδή είχε μια θολή σκέψη, μια θολή ενέργεια και εσύ εδώ, λέει, το αντιλήφθηκες, με κάποιον τρόπο το έμαθες, το διευκρίνησες, γι' αυτό είπαμε απευθύνθηκε σε ταρό, αστρολογία και όλα αυτά, για να καταλάβεις τι ήταν όλη αυτή η συμπεριφορά, αυτή η αλλαγή, έτσι, γιατί σας έκανε κάτι εντύπωση, δηλαδή δεν υπήρχε μία λογική εξήγηση για αυτά που σας συνέβαιναν. Δηλαδή με βάση τη λογική που έχουμε εμείς οι άνθρωποι δεν μπορούσατε να το εξηγήσετε αυτό που συνέβαινε. Λοιπόν, και έτσι έχουμε την αυτοκράτηρα από τη μία πλευρά, το βασιλιά πεντάκτηνων. Ο βασιλιάς πεντάκτηνων, είπαμε, είναι ο τέλειος σύντροφος, γιατί έχει οριμάσει, έχει δυναμώσει τώρα πια. Εσείς το δυναμώνετε, ξαναλέω, με τη δική σας ενέργεια. Και έρχεται πίσω πάρα πολύ προσγειωμένος. Είναι σαν, όταν το βλέπω έτσι την ενέργεια αυτή με τον ταύρο εδώ, είναι σαν να βλέπω ένα ταύρο να προσγειώνεται μπροστά στα πόδια σας. Αυτή την εντύπωση μου δίνει, αλήθεια. Και είχαμε πει ότι θέλει να γυρίσει και με τον τροχό τα πράγματα στη ζωή σας και η κάρτα του τροχού βγαίνει πάρα πολύ έντονα τελευταία, που είναι εξαιρετικά σημαντική κάρτα
από τις πάρα πολύ σημαντικές μεγάλη αρκάνα είναι ούτως ή άλλως, αλλά πέρα από αυτό έχει να κάνει και με το ότι γυρίζουν τα πράγματα. Έχουμε τώρα και αύριο την πολυπόθητη πια, το πολυπόθετο φευγιό του Πλούτονα από τον εγώ καιρο Παναγία μου στο καλό να πάει. Στο καλό να πάει, άστα, Παναγιά μου, και αυτό είναι τεράστια αλλαγή, γι' αυτό και βγαίνει και ο τροχός, γιατί είπαμε θα δούμε πάρα πολύ γρήγορες αλλαγές σε πάρα πολλοί άνθρωποι, τι πάρα πολύ, όλοι σε κάτι θα αλλάξουμε και ήδη βιώνουμε μία ενέργεια ότι θέλουμε να αλλάξουμε πράγματα μέσα στο 2024 και σίγουρα πιστεύω, νομίζω, αλλά είμαι και σχεδόν σίγουρη ότι κάπου αλλάξατε μια σκέψη σας το 2024 στα επαγγελματικά σας, στα ερωτικά σας, στα κοινωνικά σας. Πολλοί κόσμος έφυγε από τη ζωή σας, τους βγάλατε εσείς από τη ζωή σας, αλλάξατε ίσως κάποιο επάγγελμα, αλλάξατε συμπεριφορά γενικότερα. Με πιο δυναμική ενέργεια τώρα πάτε πια. Σας είχε εξαντλήσει όμως όλο αυτό, γιατί έπρεπε να φύγουν από πάνω σας άνθρωποι με συμπεριφορές που είπαμε απομυζούσαν την ενέργειά σας και τίποτα άλλο. Τέλος πάντων, με τα δύο κύπελα, αυτή η κάρτα μας λέει ότι αυτό το ζευγάρι θα επανενωθεί, είναι καρμικό ζευγάρι, καρμική σχέση, και οι δύο κάρτες αυτές έχουν το σύμβολο του άπειρου. Είστε ένα ζευγάρι στο άπειρο, με αληθινή αγάπη, και τους εραστές είχαμε όταν κόψαμε τα χαρτιά, που είναι ένα ζευγάρι που αγαπιέται βαθιά και ισχυρά και συναντιέται και ξανασυναντιέται σε αυτή τη ζωή, στην επόμενη, στην προηγούμενη, δεν ξέρω αν υπάρχει. Συναντιούνται αυτά τα άτομα και ξανασυναντιούνται και ήρθε η ώρα να ξανασυναντηθείτε, γιατί είπαμε και όλες ότι έρχεται ένα μεγάλο χρονικό διάστημα που θα υπάρχουν και πάρα πολλές επανασυνδέσεις. Εντάξει, πάρα πολλές επανασυνδέσεις, πλησιάζει αυτό το χρονικό διάστημα και εύχομαι να πάνε όλα καλά και να σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμη μία φορά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τις εγγραφές σου, για τα σχόλια, για τα like, και στα δύο κανάλια, και σε αυτό και στο Taromania Destiny, που το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις. Αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram Taromania _Destiny για κάρτα και σύμβουλη μέρας, στο Facebook Taromania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Έτσι, σας ευχαριστώ θερμά, να προσέχετε τον εαυτό σας. Έρχονται πραγματικά μεγάλες αλλαγές, ετοιμάστε τον εαυτό σας ψυχολογικά, γι' αυτό δεν είναι κακό να κάνεις όνειρα, γιατί θα γίνουν πάρα πολύ γρήγορα, θα αρχίσουν να γίνονται πραγματικότητα, έτσι. Τώρα πια αλλάζουν οι ενέργειες και οι συμπεριφορές στον πλανήτη όλο, γι' αυτό βγάζει και τη γη και τον κόσμο. Θα γίνουν παγκόσμιες αλλαγές, πολύ γρήγορες εξελίξεις. Εσύ κοίτα να είσαι με το καλό για να έχεις προστασία και όλα τα άλλα θα πάνε καλά. Σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις τον εαυτό σου.